Για το βιβλίο που λέγαμε πριν του Γιώργου και της Νικολέτας, το διατροσέφ, ότι μέρος των εσόδων θα πάνε στο σύνδεσμο Κάνε μια ευχή και στον αντικαρκινικό σύνδεσμο. Λοιπόν, πάμε, αλλάζουμε θέμα. Μια συναυλία έχουμε το Σάββατο, μια συναυλία του Πορτοκάλογλου. Μια διαφορετική συναυλία θα λέγω, γιατί μέσα από τη συναυλία αυτή θα βοηθηθούν κάποιοι συνάνθρωποι μας. Είναι μια φιλανθρωπική συναυλία. Τα έσοδα θα πάνε στη Χρυσαλίδα. Η Χρυσαλίδα είναι ένας σύνδεσμος που είναι δίπλα σε ανθρώπους με προβλήματα υγείας, σοβαρά προβλήματα υγείας, και βέβαια χρειάζεται στήριξη. Χρειάζεται στήριξη γιατί μέσα από τη Χρυσαλίδα στηρίζονται οικογένειες, στηρίζονται παιδιά, στηρίζονται οικογένειες. Μαζί μας είναι η πρόεδρος του Συνδέσμου Ατόμων με Σχιστείες και Κρανιοπροσωπικές Ανομαλίες Χρυσαλίδα, η κυρία Κωνσταντίνου. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Χαρούμενοι πάντα. Ναι. Αισιόδοξοι, χαρούμενοι. Γιατί λέγατε πριν ότι με τη βοήθεια του Θεού όλα γίνονται. Πάντα. Η βοήθεια του Θεού είναι δεδομένη. Η αγάπη να τη δίνεις και σε άλλους ανθρώπους. Πότε είναι η συναυλία? Είναι ο Πορτοκάλογλου μαζί με τους Πρότσες Ζήλα. Μάλιστα. Και τον Αντώνη Οικονόμου που ήταν στο The Voice με τον Αντώνη Ρέμο. Μάλιστα. 8.30 ώρα στο Σκαλίνα Γλαντζάς προσκαλούμε όλους να στηρίξουν το έργο μας, να βοηθήσουν το σύνδεσμο Χρυσαλίδα, τα παιδιά με σχιστείες και κρανιοπροσωπικές ανομαλίες. Δηλαδή είναι παιδιά... Αυτό να εξηγήσουμε λίγο, επειδή κάποιος μπορεί να ακούσει τώρα σχιστείες, τι είναι. Τι είναι ακριβώς αυτό το πράγμα? Η σχιστεία είναι... μένει κάποια τέλεια κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και όταν ένα παιδί γεννηθεί, είναι πρόβλημα στο πρόσωπο, στα χείλη βασικά, στη μητούλα, στον ουρανίσκο. Όμως σήμερα στην Κύπρο υπάρχει ομάδα γιατρών μετά από έναν αγώνα 12 χρόνων, γιατί πριν 30 χρόνια που γεννήθηκε το δικό μου παιδί δεν υπήρχαν εξειδικευμένοι γιατροί, γιατί για να δημιουργηθεί ένας σύνδεσμος σημαίνει ότι κάποιος γονιός... Αυτό, κυρία Κωνσταντίνου μου, ο σύνδεσμος γεννήθηκε μέσα από τη δική σας εμπειρία, το δικό σας βίωμα. Ναι. Και τώρα είστε ταγμένοι και αφιερωμένοι σε αυτό. Ναι. Αυτό είναι πολύ όμορφο που κάνετε. Και πραγματικά είναι σίγουρο ότι οι άνθρωποι που έχουν το πρόβλημα αλλά και οι οικογένειές τους χρειάζονται στήριξη. Ηθική στήριξη, ναι. Ψυχολογική στήριξη, είναι σημαντικό αυτό. Ναι. Και ο αγώνας μου θα είναι μεγάλος, δεν θα σταματήσω από όποια θέση και να είμαι. Εβίωσα όλον αυτό, γιατί ο Θεός προορίζει κάποιους ανθρώπους να είναι ταγμένοι σε αποστολή. Βρήκα το σκοπό μου. Μ' αρέσει όπως τα λέτε, μ' αρέσει. Και σε μία πτήση επιστροφής μου το 2002 είπα να είμαι ο τελευταίος γονιός που να ταλαιπωρείται, και έτσι ξεκίνησα με άλλους γονείς έναν άλλον αγώνα, όπου έφτασε εδώ 12 χρόνια η Χρυσαλίδα να δημιουργηθεί ομάδα στην Κύπρο, να τη χάνουν τις καλύτερες επεμβάσεις στα παιδιά. Θα είμαστε δίπλα τους, είναι μια οικογένεια η Χρυσαλίδα, θα αγωνιστώ μέχρι τέλους. Και γίνεται τώρα με τη βοήθεια και με αυτήν την ομάδα των γιατρών, γίνεται ολοκληρωτική διόρθωση. Ναι, έτσι. έχουν την καλύτερη αποκατάσταση. Τι πιο ωραίο. Ναι. Και εσείς να έχετε βοηθήσει γι' αυτό. Ναι. Υπάρχει πιο ωραίο πράγμα? Όχι. Φαντάζομαι, επειδή είστε ένας χαρούμενος άνθρωπος, σας ξέρω, είστε χαρούμενο άτομο, σας δίνει μια ιδιαίτερη ικανοποίηση αυτό το πράγμα. Να βλέπετε τα παιδιά τα οποία είχαν πρόβλημα, γονείς που θέλεις δεν θες, όταν βλέπεις το παιδί σου με ένα τέτοιο πρόβλημα, πέφτεις ψυχολογικά, στεναχωριέσαι. Πόσο μάλλον να το βλέπεις να γίνεται αποκατάσταση. Ναι. Πόσο Εγώ πάσχω με τον κάθε γονιό, στην κάθε περίπτωση, και το αγαπώ το κάθε παιδί σαν να είναι δικό μου. Για πόσες περιπτώσεις μιλάμε, κυρία Κωνσταντίνου, στην Κύπρο? Οι στατιστικές μας τώρα είναι 15 με 16 μωρά τον χρόνο. 16, ναι. Τα οποία είτε έχουν πρόβλημα στα χείλη, είτε έχουν πρόβλημα στο πιβουνάκι τους ή στη μητούλα τους. Ναι. Μάλιστα. Και αυτό θεραπεύεται, φαντάζομαι, με μικροχειρουργική τώρα. Ναι. Είναι μια σειρά μικρών. Στην Κύπρο. Ναι. Είναι μια μικρή σειρά. Τώρα, να πούμε για την συναυλία. Φίλες και φίλοι, η συναυλία θα γίνει το Σάββατο στο Σκαλία Γλαντζάς. Στο Σκαλίνα Γλαντζάς, η ώρα 8.30. Η ώρα 8.30. Εκεί θα είναι ο αγαπημένος όλων μας, ο Νίκος ο Πορτοκάλογλου, γνωστός φίλος και μεγάλος τραγουδοποιός. Τη τιμή εισόδου 20 ευρώ. 20 ευρώ Πορτοκάλογλου με τις στερωτές κιθάρες στο Σκαλία Γλαντζάς το Σάββατο το βράδυ. Ο σκοπός είναι ιερός. Πάμε, απολαμβάνουμε Πορτοκάλογλου, αλλά ταυτόχρονα βοηθάμε και τη Χρυσαλίδα. Γιατί η Χρυσαλίδα στηρίζει παιδιά και οικογένειες που έχουν πρόβλημα
με σχιστίες. Σχιστίες και κρανιοπροσωπικές ανομαλίες. Μάλιστα. Τώρα, εγώ να ευχηθώ τα καλύτερα. Είμαι σίγουρος ότι το Σάββατο θα έχουμε επιτυχία. Να δώσουμε ένα τηλέφωνο, κάποιοι να επικοινωνήσουν. 99, 97, 21, 94. Στο τηλέφωνο αυτό μπορείτε να παίρνετε πληροφορίες, έτσι. Ναι, ναι. Ή να κάνετε κρατήσεις, γίνεται κρατήσεις. Ναι. Μπορούμε και αυτό. Ναι. Λοιπόν, ραντεβού το Σάββατο στο Σκαλία Γλατζά, ο Νίκος ο Πορτοκάλογλου, η Χρυσαλίδα, όλα τα παιδιά που έχουν πρόβλημα με σχιστίες και βέβαια επειδή είμαστε αισιόδοξοι άνθρωποι πιστεύουμε ότι το αύριο είναι δικό τους. Ένα χαρούμενο, έτσι γεμάτο υγεία αύριο. Ευχαριστώ. Έτσι. Σας προσκαλώ όλους. Να είστε καλά. Και ο Θεός να είναι μαζί μας Πάντα. πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτά είχαμε για σήμερα.